Καλό πρωινό, κύριε Καραθανασόπουλε. Καλή σας μέρα, κυρία Καημένου, σε εσάς και στους ακροατές μας. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα στον ΣΥΡΙΖΑ? Εμείς θεωρούμε ότι είναι μια φυσιολογική εξέλιξη των πραγμάτων. Δηλαδή του εκφυλισμού, το οποίο δεν είναι το τελευταίο διαστήματος του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά ξεκίνησε εδώ και χρόνια αυτή η διαδικασία, όπου ουσιαστικά άλλα έλεγε και άλλα έκανε, προσπαθώντας να παγιδεύσει ριζοσπαστικές συνειδήσεις στα πλαίσια διαχείρισης αυτού του συστήματος, και επί της ουσίας αμαύρωσε και την ελπίδα αλλά και τις αξίες και τα ιδανικά ενός κόσμου ο οποίος αισθάνεται αριστερός. Από αυτή την άποψη λοιπόν είναι μια εξέλιξη πραγμάτων η οποία δεν έχει σταματημό και δεν πρόκειται να σταματήσει η διαδικασία αυτή. Και βεβαίως το βλέπουμε μέσα στο πλαίσιο συνολικότερα της προσπάθειας της οποίας γίνεται αναπαλαίωσης του σοσιαλδημοκρατικού χώρου με την διαπάλη που έχουν ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΠΑΣΟΚ, για το οποίο θα είναι η κυρίαρχη δύναμη στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας. Όμως το κυρίαρχο από όλα αυτά είναι το εξής, ότι δεν πρέπει ένας κόσμος ο οποίος συμμετέχει, είναι δραστήριος, συμμετέχει στα κινήματα, έχει ριζοσπαστικές διαθέσεις, απόψεις και αντιλήψεις, να εγκλωβιστεί σε αυτά τα παζάρια τα οποία γίνονται συνολικότερα για το πώς θα αναδιαμορφωθεί ο χώρος της αριστεράς ή για το αν θα υπάρξει ένας άλλος πολιτικός φορέας ο οποίος ήταν ανάμεσα στη σοσιαλδημοκρατία και στο ΚΚΕ, και ότι πρέπει να επεγκλωβιστεί από όλη αυτή τη διαδικασία, ενισχύοντας ακόμη περισσότερο το ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής και συμπαρατασσόμενος με το ΚΚΕ. Κάτι το οποίο έχει ήδη ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Ναι, και τώρα θα συνεχιστεί. Βεβαίως και θα συνεχιστεί. Εμείς φιλοδοξούμε να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία, δηλαδή να ενισχυθεί ακόμη πιο αποφασιστικά το ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής, που με συνέπεια υπηρετεί όχι μόνο η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά υπηρετούν και σήμερα και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Mm-hmm. Από αυτή την άποψη λοιπόν, αυτή είναι η διέξοδος, να το πούμε έτσι, η οποία μπορεί ένας άνθρωπος που αισθάνεται αριστερός, που είναι αριστερός, που έχει ριζοσπαστικές απόψεις, να συνεχίσει μια τέτοια διαδικασία, μια τέτοια πορεία, συμπαρατασσόμενο σήμερα με το ΚΚΕ. Και είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι έχουν κάνει ήδη την επιλογή και ελπίζουμε να ακόμη περισσότερο το επόμενο διάστημα. Γιατί άρα είστε ανοιχτοί, καταλαβαίνουμε. Νομίζω το είπε και ο κύριος Κουτσούμπας εχθές σε μια συνέντευξή του. Κοιτάξτε, εμείς με όλο αυτόν τον κόσμο, ο οποίος είναι δραστήριος στα κινήματα, συμμετέχει στην πάλη, στην οργάνωση της λαϊκής πάλης, στο εργατικό κίνημα, στο λαϊκό κίνημα, στο νεολαϊστικό, βεβαίως θέλουμε να συμπαραταχθεί με το ΚΚΕ. Mm. Αυτό δεν σημαίνει βεβαίως ότι θα γίνει το κόμμα κολυβήθρα του Σιλοάμ για να υποδεχθεί στελέχη τα οποία έχουν σημαντικές ευθύνες για αυτή την εκφυλιστική πορεία του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, μάλιστα. Εσείς βάζετε κάποια κριτήρια για τα στελέχη που θα μπορούν να βρουν ισοστέγη στο ΚΚΕ, γιατί κοιτάξτε, μιλούσαμε πριν με τον κύριο Γλαβίνα και μας έλεγε δεν θα έρθουν τα στελέχη που έφυγαν απλά και μόνο για την εξουσία. Προσέξτε, ναι. Εμείς δεν βάζουμε τέτοιου είδους κριτήρια μικροκομματικού χαρακτήρα. Εμείς τι κριτήρια βάζουμε? Βάζουμε κριτήρια ότι όσοι θα συμπορευτούν με το ΚΚΕ θα συμπορευτούν με βάση την πολιτική του κόμματος και με βάση την ανάγκη διεύρυνσης της αμφισβήτησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Αμερικάνων, του ΝΑΤΟ, του κεφαλαίου και της πολιτικής του. Άρα λοιπόν αυτά είναι τα κριτήρια, τα κοινωνικο-οικονομικά, τα ταξικά, τα οποία θέτει το ΚΚΕ. Ένα ζήτημα στο δεύτερο. Έχει εκφραστεί και από τους ίδιους άλλωστε ότι που αποχωρούν από το ΣΥΡΙΖΑ, τη φιλοδοξία τους. Το είπε ο κ. Τσακαλώτος καθαρά. Δεν είναι να συμπαραταχθούν με το ταξικό κίνημα, με το εργατικό λαϊκό κίνημα, αλλά να διαμορφώσουν έναν ενδιάμεσο φορέα, ο οποίος τι θα κάνει, ποιο ρόλο θα παίζει? Θα παίζει το ρόλο της ενσωμάτωσης, της ριζοσπαστικοποίησης και της αμφισβήτησής της. Από αυτή την άποψη λοιπόν είναι καθαρή η σχέση. Μάλλον ποιος είναι ο προσανατολισμός των κινήσεων αυτών των στελεχών που σήμερα αποχωρούν από το ΣΥΡΙΖΑ. Αντί να διευκολύνουν τη ριζοσπαστικοποίηση, προσπαθούν να την παρεμποδίσουν. Μάλιστα. Κύριε Καραθανασόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Να είστε καλά. Καλό πρωινό να έχετε. Καλή σας μέρα. Γεια σας.